Γιατί και εμείς εδώ είμαστε. Μας ξέρει ότι είμαστε εδώ. Ενώ εσείς τα βαζελάκια που δεν ήθελα να ασχοληθώ μαζί σας και ούτε θα ασχοληθώ αύριο, ούτε την Πέμπτη. Ασχολήθηκα πριν 2 Κυριακές με σας και πέρασα τέλεια. Πανέμορφα. Σας ξέσκισα το λόκο. Γιατί δεν υπάρχει αυτό που έχετε αγαπήσει. Γιατί ο Ολυμπιακός το έχει ξεσκίσει αυτό που έχετε αγαπήσει. Και δεν μπορεί να το αγαπήσετε γιατί είναι ξεσκισμένο. Καταλάβατε βαζελάκια. Και αύριο που θα φάτε 5, που εγώ εύχομαι να φάτε και 3 και 4, που εύχομαι λέω, δηλαδή δεν με νοιάζει κιόλας πόσα θα φάτε. Δεν με νοιάζει. Εγώ σε ξέσκισα πριν 2 Κυριακές. Εγώ πήρα double πριν 3 μήνες. Εγώ έχω 33 και έχεις 19. Έχω 70 νίκες και έχεις 49. Καταλαβες. Σου έχω βάλει 250 γκολ. Δεν υπάρχει δίχτυ πίσω από το τέρμα. Σαν να πέρασε φάλαινα και να στόσκησε. Τέτοιο πέρασε. Καλησπέρα. Την Παρθενιά Ολυμπιακός σου την πήρε. Ναι, θα σας μείνει αξέχαστο, τους έχω πει. Που κάθε χρόνο κάνουνε παρθενογραφή. Λοιπόν, η χαρά τους δηλαδή... Και ο Ολυμπιακός τους κάνει αυτό.